Είδες, δεν χτυπάει το Μίλαγε μύτη, εδώ, προσέχει. δεν θα μιλάει, μιλάει, Λέει, έτοιμη είναι. Ναι, τόση ώρα γράφω. Ω, Μαριάννα. και μαλώνει. Ναι, σου λέω, δώσ' μου, και εσύ, δώσ' το, τώρα μην το παραγγείλεις. Κάτσε να του δώσω εγώ. Εμείς θέλουμε να δούμε την κίνηση στα πόδια. Τη μετάδοση. Τι λες. Α, τι ωραία που κάνει το πόδι του. Το άλλο σκυλάκι ποιανού είδατε για το άσπρο. Εσείς έχετε κανένα σκυλάκι εδώ, Ευελίνα. Το μαύρο έχετε. Μέσα είναι τώρα αυτό ή έξω. Να το προσέχω, κάνω πολλές φορές. Σούπερ, θα το κοιτάξω, αλλά δεν θα δει. Τι μωρέ.